Γεια σας παιδιά, είμαι ο Steam Wolf και τι θα δούμε σήμερα. Σήμερα έχω να σας δείξω το Clips Mecha από την Inokin. Ένα πολύ όμορφο ποντάκι. Εδώ. Το προϊόν μου ήρθε απευθείας από το Liquid Lab και τον Νικόλα το Ράμψη. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Links όπως ξέρετε δεν θα υπάρχουν στην περιγραφή. Ένα απλό γκουγκλάρισμα και θα το βρείτε πάρα πολύ εύκολα. Μιλάμε παιδιά για ένα ποντάκι πάρα πολύ όμορφο. Σε δύο χρωματισμούς, σε ασημένιο και σε μαύρο. Εξαιρετικό. Παίζει με τις αντιστάσεις clips από το προηγούμενο μοντέλο. Και δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Πάμε κάτω να δούμε πώς έρχεται καινούριο στο κουτί του. Να δούμε και λίγο το μενού του εσωτερικά. Να ανέβω πάνω, να το ατμίσω και να σας πω την άποψή μου. Και εδώ είμαστε παιδιά με το Clips Mecha από την Inokin. Χάρτινο κουτάκι, όπως σας είπα, βγαίνει σε δύο χρώματα, σε μαύρο και σε ασημένιο. Stardust Silver και Moon Shadow Ink. Θα σας αφήσω και φωτογραφία εδώ να το δείτε. Υπάρχει διαφορά φυσικά και στο κουτί. Στο ασημένιο είναι όλο ασημένιο και στο μαύρο είναι μαύρο το κουτάκι. Πάμε λοιπόν να δούμε. Clips Mecha Inokin. Το χρώμα που έχουμε επιλέξει. Στο κάτω μέρος προειδοποιήσεις, ok, δεν μπορούμε να τα γλιτώσουμε αυτά. Στο πλάι Mechanical Style Design. Στο πάνω μέρος Clips Mecha και Scratch and Check για τον έλεγχο γνησιότητας. Στο πλάι θα δούμε εδώ διάφορες πληροφορίες για το ποντάκι μας. Έτσι, ότι μπορούμε να ρυθμίσουμε τα watt μας, την οθονούλα ότι είναι OLED, το chip που φοράει μέσα και ότι έχουμε ρύθμιση του αέρα μας. Και στην πίσω πλευρά Inokin, Clips Mecha ξανά, τι περιέχει μέσα στη συσκευασία μας και διάφορες πληροφορίες και φυσικά οι προειδοποιήσεις ό,τι να είναι. Στο πλάι εδώ θα δούμε ότι έχει και αυτοκόλλητο όταν θα πάμε να το ανοίξουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε και εσωτερικά. Ανοίγοντάς το λοιπόν θα βρούμε μια καρτούλα εδώ με σκαλισμένο πολύ όμορφα το ποντάκι μας. Εσωτερικά θα το βγάλουμε και θα βρούμε το ποντάκι μας εδώ. Μισό λεπτάκι να το βγάλω. Για σκαλό μου. Που δεν θες. Εδώ θα το δούμε από κοντά σε λίγο. Και στο κάτω μέρος θα βρούμε διάφορα πραγματάκια. Πάμε λίγο να τα δούμε όλα μαζί. Εδώ λοιπόν ένα βιβλιαράκι με όλες τις απαραίτητες πληροφορίες και φωτογραφικό υλικό για το ποντάκι μας, όλες οι χρήσεις, πάρα πολύ όμορφα. Άλλο ένα βιβλιαράκι με διάφορες προειδοποιήσεις και ένα σακουλάκι με μία επιπλέον ανταλλακτική κάψουλα στο πάνω μέρος. 1,2 ohm είναι αυτή. Όταν έρχεται το ποντάκι μας έρχεται με την 0,6 μέσα, θα τη δούμε μαζί, και επιπλέον ένα καλώδιο φόρτισης USB σε Type-C. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε και το ποντάκι μας από κοντά. Στις διαστάσεις του το ποντάκι μας είναι, πάμε να το υπολογίσουμε πρώτα χωρίς την κάψουλα πάνω, 80,3. Ανεβαίνει φυσικά λίγο παραπάνω όταν μιλάμε μαζί με το cartridge στην πάνω πλευρά. Πάμε στα, εδώ, στα 94,6. Στο πάχος του μαζί με το κουμπάκι είμαστε στα 20,5 και στο φάρδος του είμαστε στα 42,5. Εδώ λοιπόν θα δούμε πάρα πολύ όμορφο το design και στο μαύρο και στο μαύρο του και στο ασημένιο του. Εδώ μπροστά έχει ένα plexiglass, εσωτερικά θα καταλάβετε ότι μοιάζει πολύ με τύπου ορολογοποιούς, ρολόγια, τέτοια φάση παίζει. Η κατασκευή του είναι εξ ολοκλήρου από ψευδάργυρο υψηλής ποιότητας, πάρα πολύ όμορφη και η αίσθηση. Εδώ με το plexiglass σας δίνει μια αίσθηση έτσι ότι καθρεφτίζει και όντως το κάνει. Στην κάτω πλευρά εδώ έχουμε την οθονούλα μας. Εδώ το κουμπάκι αυτό το ιδιαίτερο, θα δούμε ακριβώς τη χρήση του. Στο πλάι εδώ η θύρα μας για να φορτίσουμε. Στο πίσω μέρος
Ξανά όταν έρχεται παιδιά καινούριο, εδώ έχει ένα προστατευτικό, το βγάζουμε εδώ. Inokin Clips Mecha στην κάτω πλευρά, πάρα πολύ όμορφη και η αίσθηση. Και εδώ στο πλάι έχουμε τη ρύθμιση του αέρα μας, μπορούμε λοιπόν να ρυθμίσουμε και τον αέρα. Και στην κάτω πλευρά, εδώ, να κάνει λίγο και το focus, εδώ, μας ενημερώνει ότι η μπαταρία μας είναι 900 mAh. Θεωρώ ότι θα μπορούσαν να βάλουν λίγο μεγαλύτερη μπαταριούλα, αλλά οκ, αυτό έκρινε η εταιρεία, δεν θα μπορούσαμε να πούμε κάτι παραπάνω. Στο πάνω μέρος, εδώ θα βρούμε Clips 0,6, όπως σας είπα έρχεται προεγκατεστημένο, όπως βλέπετε εγώ έχω χρησιμοποιήσει ήδη το cartridge. Εδώ λοιπόν έχουμε την τρυπούλα για να γεμίσουμε με υγρό το ποντάκι μας. Βγαίνει, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και την 0,6 και την 1,2 και την 0,8. Φυσικά καταλαβαίνετε ότι πρέπει να αγοραστεί. Η εταιρεία μας λέει ότι ενδεχομένως να φέρει και την 1,7 η οποία είναι προγεμισμένη. Θα το δούμε όμως στο επόμενο χρονικό διάστημα. Πάμε λίγο να το γεμίσουμε. Όπως σας έχω πει κάθε φορά, σε ποντάκια θα βάλουμε το υγρό μας. Εδώ ανοίγει η τάπα και ερχόμαστε να γεμίσουμε 2 ml χωρητικότητα. Το υγράκι που θα χρησιμοποιήσω, Handy Juice, την μπισκοτάρα αυτή. Πάμε λίγο να γεμίσουμε. 2 ml λοιπόν χωρητικότητας για το ποντάκι μας. Πάρα πολύ όμορφα. Γεμίσουμε, κρατάμε και προς τα πάνω για να γεμίσει μέχρι τέρμα και ερχόμαστε και κλείνουμε. Καλό είναι την πρώτη φορά που θα χρησιμοποιήσουμε μία αντιστασούλα να την αφήσουμε 5 λεπτάκια να τραβήξει μέσα υγρό το βαμβάκι, να μην έχουμε πρόβλημα, να μην πάρουμε καμένο και πάει λέγοντας. Ισχυροί μαγνήτες, εδώ το κάτω μέρος, ισχυροί μαγνήτες έρχονται να συγκρατήσουν το cartridge. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε την οθονούλα κάτω-κάτω χαμηλά και το κουμπάκι 1, 2, 3 ανοίγει η συσκευή μας. Inokin λοιπόν. Εδώ πάμε λίγο να σας δείξω. Όπως βλέπετε εδώ περιμετρικά υπάρχει ένα έτσι γαλάζιο, μια γαλάζια γραμμούλα. Αυτό μας δείχνει τη στάθμη της μπαταριούλας μας. Καταλαβαίνουμε λοιπόν στο περίπου πόσο είναι η μπαταρία μας, τα watt μας, η αντίσταση που έχουμε βάλει μέσα και από την κάτω πλευρά ένα σηματάκι ότι είναι ξεκλείδωτο. Θα σας δείξω πώς ακριβώς λειτουργεί. Αν λοιπόν κρατήσουμε πατημένο το κουμπί για κάποια δευτερόλεπτα, βλέπετε ότι εδώ μπορούμε πλέον να αλλάξουμε τα watt μας. Πάμε μέχρι τα 18 watt maximum και μετά πάμε από τα 6 watt. Όταν περνάμε πάνω την αντίσταση μας την πηγαίνει αυτόματα εκεί που θέλουμε, εκεί που πρέπει μάλλον για την αντίστασή μας, αλλά καλό είναι εμείς να χρησιμοποιήσουμε αν θέλουμε να αλλάξουμε τη ρύθμιση των watt μας. Αν τώρα θέλουμε να το κλειδώσουμε, κρατάμε πατημένο το κουμπάκι να αναβοσβήνει εδώ και κλακ, βλέπετε, κλείδωσε. Πλέον δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Αν πατήσουμε συνεχόμενα, πρέπει να κρατήσουμε αρκετά δευτερόλεπτα συνεχόμενα για να ξεκλειδώσει ξανά. Αυτό που λίγο θα το πούμε και στο συμπέρασμα, το κουμπάκι εγώ θα ήθελα να ήταν fire, οπωσδήποτε. Είναι πάρα πολύ ωραία στην αίσθηση και στο χέρι να κάτσει να πατήσει στο κουμπάκι, αλλά οκ. Αν κάποιος λοιπόν σας προβληματίσει όταν θα πάνε να πάρετε τζούρα, κοιτάξτε, πάμε να πάρουμε λοιπόν μια τζούρα ας πούμε και μπερδευτείτε να πάρετε τζούρα. Πάμε λοιπόν, πατάμε, αμάν, ανοίξανε εδώ και μπορούμε να ρυθμίσουμε ξανά τα watt. Δεν θα κάνουμε λοιπόν αυτό, κρατάμε πατημένα, μόλις είμαστε ok στο κομμάτι που έχουμε να κάνουμε με την αντίστασή μας, να μην πειράξουμε τα watt, πλέον αν το κάνω δεν αλλάζει τίποτα. Πάμε να το ξεκλειδώσουμε, να δούμε λίγο και το μενού του. Ξεκλειδώνουμε λοιπόν. 1, 2, μπαίνουμε στο μενού, όπου εδώ έχει πάρα πολλές πληροφορίες, να κάνει και λίγο το focus. Δεν βοηθάει και ο φωτισμός, Πάμε λίγο να κατεβάσουμε. Εδώ λοιπόν θα μπούμε στο μενού και έχει coil, settings και cut off. Και φυσικά το back. Αν μπούμε στο coil,
μας λέει watt και voltage, αναλόγως που θέλουμε να παίξουμε εμείς. Πάμε back. Κρατάμε λίγο παραπάνω πατημένα. Settings. Ανοίγουμε τα settings και λέει time, screen και Q-reach. Το time, αν πατήσουμε time, μπορούμε να κάνουμε set ή deactive. Στο set μπορούμε να ρυθμίσουμε την ώρα που θέλουμε εμείς. Σε 12ωρο ή 24ωρο, αναλόγως που θέλετε εσείς. Και ρυθμίζεται εδώ την ώρα. Πατάμε ξανά, αλλάζει και μπορούμε να ρυθμίσουμε την ώρα, να το κάνω κιόλας. Έτσι, ρυθμίζετε την ώρα, πατάτε εδώ, ρυθμίζετε και τα λεπτά, κρατάμε από κάτω save και πλέον όπως βλέπετε εδώ στην αρχική μας μορφή έχει μόνο την ώρα, δεν αναφέρει κάτι άλλο. Και φυσικά αν θέλουμε να το αλλάξουμε, να μην φαίνεται, ξαναπάμε στα settings, time και deactivate. Πάμε λοιπόν ξανά, 1, 2, να μπούμε ξανά, settings, screen, μπορούμε πλέον εδώ να δούμε σε πόσα δευτερόλεπτα θέλουμε να κλείνει η οθονούλα μας, εγώ το έχω αφήσει στα 15 και 1, 2, πάμε να δούμε και την άλλη επιλογή, Curie, εδώ στα Curie έχουμε όλες τις πληροφορίες, στα πόσα puff έχουμε κάνει και πάει λέγοντας, μπορούμε να κάνουμε clean, back λοιπόν εδώ και πάμε και στην τελευταία επιλογή, όπου εδώ έχουμε cut-off, το cut-off σημαίνει στα πόσα δευτερόλεπτα θέλουμε εμείς να κάνει cut-off η συσκευή μας. Πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ βολικό, αυτό ήταν λοιπόν το μενού του, πάρα πολύ εύκολο και αυτά παιδιά, δεν έχω κάτι άλλο, πάμε πάνω να το ατμίσω και να σας πω την άποψή μου. Και εδώ είμαστε παιδιά με το Clips Mecha από την Inokin. Πάμε να ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για το συγκεκριμένο ποντάκι με θετικά και αρνητικά. Ας ξεκινήσουμε από τα αρνητικά. Αυτό που θεωρητικά μπορεί να είναι αρνητικό για κάποιους είναι αυτό που σας είπα και κάτω, πως θα ήθελα το κουμπάκι να είναι fire, δηλαδή να μπορούμε να το πατήσουμε και να ατμίσουμε. Θα ήταν πάρα πολύ καλό να το κάνουν έτσι, είναι πάρα πολύ βολικό στο χέρι, έρχεται και κουμπώνει κατευθείαν για να μπορέσουμε να το κάνουμε fire και ενδεχομένως κάποιος να σας μπερδέψει την ώρα που το πιάνετε στα χέρια, θα θέλετε να το κάνετε, οπότε ok, επέλεξε η εταιρεία να μην το κάνει με αυτή τη μορφή, έτσι, από εκεί και πέρα όμως οφείλω να το αναφέρω. Από εκεί και πέρα, αυτό που θεωρητικά μπορεί για κάποιος να είναι αρνητικό έχει να κάνει με την μπαταρία. 900 mAh μπαταρία. Θεωρώ ότι θα μπορούσαν και λόγω της διάστασης που έχει το ποντάκι να βάλουν λίγο μεγαλύτερη μπαταριούλα. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, επειδή παίζουμε maximum μέχρι τα 18W, δεν πάει παραπάνω. Δεν πάμε σε DL άτμισμα, πάμε σε πιο restricted DL και σε πιο MTL κατάσταση, οπότε ok είναι τα 900 mAh, υπάρχουν στην αγορά και άλλα ποντάκια με πολύ χαμηλότερη μπαταρία, θεωρώ όμως ότι θα μπορούσαν να είχαν βάλει λίγο παραπάνω. Από εκεί και πέρα άλλο αρνητικό παιδιά το ποντάκι δεν έχει. Πάμε να μιλήσουμε με τα θετικά του. Να ξεκινήσω να συζητήσω για την εμφάνισή του. Παιδιά, είναι πανέμορφο. Δεν υπάρχει. Είναι από τα πιο όμορφα ποντάκια που θα βρείτε εκεί έξω. Και στο κομμάτι της εμφάνισης και το ασημένιο εδώ και το μαύρο, ειδικά με το κόκκινο κουμπάκι που έχει. Το μαύρο είναι εξαιρετικό, πανέμορφο. Αυτή η αίσθηση με το plexiglass και εσωτερικά όλο αυτό το μηχανικό σύστημα είναι πανέμορφο και φυσικά η πίσω του πλευρά σου δίνει μια αίσθηση πολύ premium συσκευής. Νιώθεις ότι κρατάς ένα πολύ ωραίο ποντάκι στα χέρια σου. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά τις αντιστάσεις του, τις ξέρουμε, Clips αντιστασούλες 0,6, 0,8 και 1,2, τις γνωρίζουμε.
Είδα στο site της εταιρείας της Inokin ότι ενδεχομένως να φέρει και την 1,7 την προγεμισμένη. Θα το δούμε όμως αυτό, δεν το ξέρουμε ακόμα. Από εκεί και πέρα όμως τις αντιστάσεις τις ξέρετε, άρα δεν θα συναντήσετε τεράστια διαφορά. Πάμε όμως να πάρουμε μερικές τζούριτσες να δούμε και πώς παίζει. Ξεκινάμε με τέρμα ανοιχτό τον αέρα. Όπως είδατε 0,6 παίζουμε στα 15 W και έχουμε μέσα υγράκι χαντίριτζος. Πάμε λοιπόν να δοκιμάσουμε να δούμε και πώς παίζει. Πάρα πολύ ωραία, restricted DL η τζούρα μας, όχι τόσο σφιχτή, μπορούμε φυσικά να τη σφίξουμε λίγο παραπάνω. Πάμε λίγο να κλείσουμε τον αέρα στη μέση. Εδώ πάμε σε πιο restricted DL. Πάρα πολύ όμορφα και φυσικά μπορούμε να το κλείσουμε και ακόμα πιο πολύ. Αν χρησιμοποιήσουμε και την 1,2, καταλαβαίνετε ότι πάμε σε πιο MTL άτμισμα. Πάμε να πάρουμε και μια τζουρίτσα έτσι. Αρκετά πιο σφιχτή. Πάρα πολύ όμορφα. Αποδίδει το υγρό σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Από εκεί και πέρα, πολύ θετικό το ότι έχουμε να ρυθμίσουμε φυσικά τον αέρα μας. Η φόρτιση του είναι πάρα πολύ γρήγορη σε Type-C, δεν συναντάτε θέμα. Στη διαχείριση της μπαταρίας είναι ok, δεν θα σας προβληματίσει και τρελά. Όσον αφορά το μενού του, πάρα πολλές επιλογές. Έχουμε και την επιλογή να το κάνουμε τύπου ρολογάκι, να έχουμε λοιπόν την ώρα, η οποία λειτουργεί και με το μάτι. Αν το έχετε αφημένο και είναι κλειστό και το κοιτάξετε, θα ανοίξει κατευθείαν και θα ανάψει η ένδειξη της ώρας, άρα λοιπόν λειτουργεί και με αυτή την μορφή. Το μενού έχει πάρα πολλές επιλογές, μπορούμε να ρυθμίσουμε τη τζούρα μας, μπορούμε να ρυθμίσουμε πότε θα κλείσει, πότε θα κάνει cut-off το ποντάκι μας. Έχει πάρα πολλές επιλογές, πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ θετικό. Αυτά παιδιά, δεν έχει κάτι άλλο. Όσον αφορά την τιμή του είναι στα 34,90, άρα εσείς θα κρίνετε εάν σας καλύπτει και στο οικονομικό κομμάτι. Οι επιλογές χρωμάτων 2 όπως σας είπα, μαύρο και ασημένιο, πανέμορφα και τα δύο. Και δεν έχω κάτι άλλο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Liquid Puff και τον Νικόλα το Ράμψη που μου στείλε το προϊόν για να σας το παρουσιάσω. Ένα like, ένα share και ένα subscribe θα βοηθούσε πάρα πολύ το κανάλι. Να είστε καλά και μέχρι την επόμενη φορά.